Τι να λέμε τώρα, εδώ είμαστε στο γήπεδο να πούμε κάτω τον Ηρακλή και τον Ολυμπιακό. Εδώ πέρα ο Κέσσαρης να πούμε, ο Καθημιακός εδώ. Ο Γιάννης να πούμε, ο Τραγουδάρας εδώ πέρα να πούμε να λέμε. Στην καρέκλα κάθεται καπνίζει να πούμε. Σε παρακαλώ πολύ. Τον Νατάλο τα σε όλο τον αγώνα καθώς να δεν βλέπεις την Ολυμπιακάρα κάτω. Δεν είμαι Ολυμπιακός κύριε. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός. Σε παρακαλώ πολύ. Παναθηναϊκός σε κάλεσες πλέον. Άντε από εδώ ρε, τα πάντα όλα Να συμμετέχω στη συζήτηση κυρία Λεφάντα. Τέλος πάντων. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ και σε. Άντε τώρα παίξε και να πάω συγκρίνει αγόρι μου. Κάνε τα πάντα όλα εκεί πέρα, κάνε. Ποιος είναι αυτός? Ο μαλάκας, οι μαλακίες. Κύριε Αλέφαντε, δεν ανέχομαι εγώ σχόλια τέτοια από δικό σας μέρος. Δεν ανέχομαι τέτοια σχόλια. Δικό μας μέρος. Δεν ανέχομαι κύριε Αλέφαντε τέτοια σχόλια. Από το άλλο μέρος θα πήγες σε μάνα πολύ. Σε παρακαλώ, σε μένα τέτοια σχόλια θα πεις. Σε σένα τέτοια σχόλια. Άντε μαζέψω εκεί πέρα. Κάνε τώρα να πούμε κάτι να πούμε για τον αγώνα να πούμε. Μάλλον στο μουνί εκεί πέρα. Ωραία, κλείσε κάνε τα πάντα όλα μέσα στην Ολυμπιακάρα. 7 χρόνια πρωτάθλημα. 7 χρόνια σας πάει μέχρι τον Πειραιά γαμώντα. Γελάω με τα λόγια σας κύριε Αλέφαντε. Γελάς με τα λόγια μου μαλάκα. Τα χαρτιά ρε μαλάκα τα έχει πάρει. Στα χαρτιά ρε, στην πόκα ρε τα έχουμε πάρει. Ψέματα λέει! Στα χαρτιά ρε το έχουμε πάρει. Δεν είναι φίλος Ρουαγιά κιόλας. Άντε ρε, άντε ρε Κέσσαρη με φίλος Ρουαγιά ρε. Να λέμε ρε. Μόνο Θεός θα μας σώσει. Τα πάντα όλα. Ο Θεός εδώ, ο Θεός. Ο θρύλος θα μας σώσει μόνο. Ο θρύλος να το δεις στο τέλος. Μόνο θρύλος. Μόνο θρύλος. Κάτσε. Το Νατάλο π.χ. Φερρυπίν τώρα, Μετανοείται. Ο Ηρακλής π.χ. Φερρυπίν. Ο Ηρακλής έπαιξε μπάλα κύριε Αλέφαντε. Έπαιξε μπάλα Με τους άμπαλους εκεί μέσα μιλάει ο Ακαδημιακός που παίζει να συγκρίνει. Με τους άμπαλους με τους άμπαλους που έχει μαζέψει. Εδώ πέρα να πούμε. Το Μήτροκλι εκεί πέρα. Το Μήτροκλι πέρα. Σε παρακαλώ που μιλήσεις και το Μήτροκλι. Ο Τουρκόγιστος με την πούτσα 22 μέτρα. Χιλιόμετρο ρε. Μα το όρθιο χιλιόμετρο. Μάζεψε τη γλώσσα κύριε Αλέφαντε. Και μάζεψε τη γλώσσα μου. Το πουλί μου μάζεψε τη γλώσσα μου. Τι πετάγεσαι δεν κάνεις την καρέκλα σου κάτω. Κάτσε με κατσόβλαχε. Παρακαλώ πάρα πολύ. Κατσόβλαχε κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω ρε. Σούρα πάντως. Σούρα βραχή. Σάρε άντρα. Σάρε. Ο Θεός θα σε στείλει στην κόλαση. Ο θρύλος ρε, ο θρύλος. Ένας ο Θεός, ο θρύλος. Στον κόλλο σου και τον θρύλο και όλους τον μαλάκα. Βάζελος. Βάζελος ρε Στον κόλλο σου τον βάζω ρε, 7 χρόνια μαλάκα δεν σου άρεσε. Δεν τα βάλα και στο δικό μου ρε. Κατσόβλαχε. Άντε ρε πατώ ρε τον Νατάλο. Και ρε τη μαμά σου. Άντε βάζελα. Και οι δύο θα πάνε στην κόλαση. Η Βαζελίνη που πάει στα μαλλιά σου πάτε και στο κόλλο. Τέλος πάντων καθίστε. Να σχολιάσουμε. Ηρεμήστε γάμο το και γάτος σας. Μάθε μανίτσα αγόρι μου. Μαλάκα δεν γαμίσου. Τι έγινε με την γαμίσου. Τι έγινε. Κάτσε κάτω τώρα να σχολιάσουμε το μας. Για τον κύριο Γεωργίου μετά. Σας παρακαλώ. Αυτός θα πάει για